Μέχρι μία ώρα, ωραία, εντάξει. Λοιπόν, είμαστε στη Γερμανία, στα γυρίσματα μιας γερμανικής πορνοτενίας, σε ένα μπουρδέλο, με έναν άντρα, μία γυναίκα, άλογα, σκυλιά και γατσιά. Η γυναίκα έχει και ο άντρας είναι αρτιμελής και τα ζώα βασικά. Η γυναίκα έχει ξυρίσει τα αρχίδια του άντρα και κάνουν στοματικό έρωτα και παίρνονται με όλα τα ζώα, ρε παιδί μου, γενικότερα. Ξαφνικά μπουκάρεις του τον νοικοκυριά. Πιάνουν το άλογο από το παλαμάρι, το άλογο του τσιμπουκώνει μέχρι τα ναύου και το χέρι. Όχι ρε, πρέπει να πω τον νοικοκυριά του τσιμπουκώνει το άλογο του στομίλει μέχρι τα ναύου. Στον νοικοκυριά πνίγεται, ναι, τυχαίνει με στη μάπα, πνίγεται από τα σίσια και πεθαίνει. Ωραία. Οι υπόλοιποι συνεχίζουν, ρε παιδί μου, το όργιο. Τώρα, τα γατιά, το άλογο και η γυναίκα έχουν τελειώσει. Ενώ μένει να τελειώσουν ο άντρας και τα σκυλιά. Τώρα, τα σκυλιά παίρνονται μεταξύ τους και ο άντρας βαράει μαλακία με το όλο σκηνικό. Ωραία. Τώρα, τελειώνουν πρώτα τα σκυλιά. Ναι. Ωραία. Πόσα σκυλιά μιλάμε, πάνω από 10? Ναι. Πάνω από 20? Όχι. Ωραία. 15? Όχι. Κάτω από 15? Όχι. Πάνω από 15? Όχι. 15 για μισό σκυλί? Όχι. Ωραία, άρα έχουμε... Όχι ρε. Μισό σκυλί. 15 και μισό. Σκυλί. Σκυλί ρε μαλάκα, όχι. Όχι. Άμα είναι κάτι. Όχι. Γατό σκυλό? Γατό σκυλό. Ναι, μαλάκα. Ωραία. Άρα έχουμε 15 γατόσκυλα ή... ή 14 σκυλιά και ένα γατόσκυλο. Ωραία. Έχουμε 14 σκυλιά και ένα γατόσκυλο. Ωραία. Τελειώνει πρώτο το γατόσκυλο ή τη σκυλιά? Ναι. Ναι, όχι. Ωραία, τελειώνει πρώτο το γατόσκυλο. Ναι. Ωραία, άρα έχει τελειώσει το γατόσκυλο. Ωραία. Άρα, ο άντρας αποτελειώνει το γατόσκυλο. Ναι. Το χεινί. Όχι. Συν στο πάτωμα. Ναι. Ωραία. Και ο άντρας έχει το μάχη. Πώς το αποτέλεσμα? Όχι ρε παιδί μου, το αποτελειώνει οργασμικά. Ωραία. Άρα, το γατόσκυλο βγαίνει και αυτό, εκτός από έχει τελειώσει και αυτό. Ωραία, τα σκυλιά συνεχίζουν να παίρνονται μεταξύ τους? Όχι. Τα σκυλιά γλύφουν τα χίσια που έχουν μείνει από τους υπόλοιπους? Όχι. Τα σκυλιά γλύφουν το πτώμα της νοικοκυράς? Όχι. Τα σκυλιά γλύφουν το πεσμένο πέρας του αλόγου για να ξανασηκωθεί? Ούτε κάτι. Γλύφουν το πεσμένο πέρας του άντρα για να ξανασηκωθεί? Όχι. Όχι για να ξανασηκωθεί, το πουλεύουν. Του συνεχίζω τους τσιμπουκώνει. Όχι. Ωραία, έχω απομακρυνθεί από το αντικείμενο, έτσι. Ωραία. Καταρχάς, η παρτούζα τελειώνει έντοξα ή άδοξα? Τελειώνει έντοξα? Ναι. Ωραία. Άρα ο άντρας παίρνει το πτώμα της νοικοκυριάς καλυμμένο με χίσια και το ξεφορτώνεται? Όχι. Όχι. Ναι ή όχι? Όχι. Το ταΐζει στα σκυλιά? Ναι. Ωραία. Άρα τα σκυλιά τρώνε το πτώμα της νοικοκυράς? Ωραία. Όχι. Αφού λέμε το ταΐζει στα σκυλιά. Δεν το λέτε ναι όμως. Το γαμάν μέχρι να εξαφανιστεί. Ωραία. Το ταΐζει τα σκυλιά και τα σκυλιά δεν το τρώνε. Ωραία. Τι το κάνουν, το γλύφουν? Όχι. Αφού λέμε το ταΐζει. Το ταΐζει, αυτό μπορεί να μην το φάνε, μην το κάνουν τίποτα. Ωραία. Τώρα περνάμε σε άλλο επίπεδο. Λέμε με την πίστη μας στην όδαξη των σκυλιών. Ωραία. Τα σκυλιά τρώνε το πτώμα? Ναι. Κάμε, βλέπετε. Ωραία, άρα τα σκυλιά τρώνε το πτώμα. Φεύγουμε από το πτώμα και τα σκυλιά, πάμε στα υπόλοιπα μέρη της παρτούζας. Το άλογο. Άσο, τα πάρουμε με. Το άλογο έχει τελειώσει? Όχι. Τι όχι ρε! Πού πριν μου είπατε... δεν έχει τελειώσει. Όχι ρε, έχει τελειώσει μία φορά λέμε. Άρα είμαστε στη δεύτερη γύρα.
Ναι. Ωραία, το άλογο ξανακαβλώνει. Όχι. Η γυναίκα προσπαθεί να κάνει το άλογο να ξανακαβλώσει. Όχι η γυναίκα. Τα κατσιά κάνουν το άλογο, προσπαθούν να κάνουν το άλογο να ξανακαβλώσει. Όχι, με επανάληψη. Ο άντρας. Ωραία, ο άντρας και το άλογο τραβάνε μαλακή ο ένας τον άλλον. Όχι, δεν μαλακά. Μπαίνουν κι άλλα, μας υπηρεσίζουν, μπαίνουν κι άλλα ζώα στη... Ωραία. Και είναι κάτι γαϊδούρι, η αρκούδα. Αγελάδα, γαϊδούρια και αρκούδα. Ωραία, αυτό το παίρνει άδεια. Αυτό σου πατώ τώρα. Ένας ψήλος, ένα τζιτζίκ και ένα ψήλος. Ένας ψήλος. Όχι, μην παίρνετε. Γαϊδούρια, αρκούδα και γελάδα. Ωραία. Μπαίνει ένα γαϊδούρι, μία αρκούδα και μία γελάδα. Ωραία. Ασθενικά ή θηλυκά. Ασθενικά. Και τα τρία. Ωραία. Αυτά αρχίζουν να ξεκολλιάζουν τις γάτες. Όχι. Τη γυναίκα. Ωραία. Αλλά ο πούς του Ζάκρης. Ο Ζάκης της Όντας. Ωραία. Άρα, το γαϊδούρι και η αγελάδα και η αρκούδα αρχίζουν να ξεκολλιάζουν τη γυναίκα. Ωραία, το έχουμε αυτό. Το άλογο γλεντάει κανένα από αυτά. Γλεντάει το γαϊδούρι. Όχι. Γλεντάει την αγελάδα. Η αρκούδα τη γλεντάει ο άντρας. Όχι. Η αρκούδα γλεντάει τον άντρα. Να είσαι για να τελειώσει η ιστορία και μετά να θυμίσω να ηχογραφήσουμε όλοι. Αυτό κάνω. Όχι όλοι. Α, καθαρή έτσι. Ωραία. Θυμάσαι αυτό. Ναι, ναι. Ωραία. Είμαι κοντά στο να τελειώσει η ιστορία, λες. Ωραία. Ένδοξα θα τελειώσει η ιστορία, είπατε. Πριν μου είπατε ναι, ρε μαλάκες. Ωραία. Θα τελειώσει άδοξα η ιστορία. Ωραία. Η αρκούδα, αφού τελειώνει με τη γυναίκα, δεν τρώει. Μα εδώ είναι. Τι να είναι. Ωραία. Η αρκούδα αφού τελειώνει με τη... Όχι η αρκούδα, το γαϊδούρι αφού τελειώνει με τη γυναίκα την παίρνει και φεύγουν. Όχι. Ωραία. Επαγγελμένη. Η γυναίκα αφού τελειώνει παίρνει την αγελάδα και φεύγει. Ούτε. Ωραία. Καταρχάς η αγελάδα... Ωραία. Καταρχάς η αγελάδα είναι αρσενική. Είναι ταύρος δηλαδή, θηλυκιά. Είναι αγελάδα. Τι είναι, είναι θηλυκιά. Άμα ήταν θα σε λέγαμε ταύρος. Ναι, αλλά αφού λέω πριν και το 3 είναι ασθενικά και μου λέτε ναι. Μαλάκα τι να κάνεις ταινία. Είναι ασθενικά. Άρα είναι ταύρος. Όχι. Είναι ερμαφρόδητη. Όχι. Έχει πλαστική μπούτσα. Ναι. Ωραία. Άρα η Ελλάδα έχει πλαστική μπούτσα. Ωραία. Ωραία. Ή τελειώνουν οι μπαταρίες της πλαστικής μπούτσας. Όχι. Όχι. Πάει πλαστική μπούτσα. Ναι. Ωραία. Έτσι τελειώνει, απλά κάνει το ρεζουμέ πάλι. Όλα την αρχή. Τελειώνει κάπως άδοξα. Το άδοξα που τελειώνει πως μέσα στην πλαστικά. Σπάει πλαστική μπούτσα και όλοι απογοητεύονται. Όχι. Αφού λέει εκεί τελειώνει και τελειώνει άδοξα. Εντάξει. Άδοξα, έτσι τελειώνει άδοξα. Έτσι απλά.